Βρισκόμαστε στην έδρα του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου, εδώ στο Στρασβούργο, και δίπλα μου έχουμε την Ευρωβουλευτή της Νέας Δημοκρατίας, την κυρία Ρόδη Κράτσα. Κυρία Κράτσα, ακούσαμε τον Πρωθυπουργό να λέει στην Ολομέλεια, μεταξύ άλλων, το έχω σημειώσει, πως αποδείξαμε ότι η Ελλάδα είναι πλέον ισχυρή. Είναι πλέον η Ελλάδα ισχυρή? Μπορούμε να το ισχυριστούμε, διότι η Ελλάδα κατάφερε να απομακρύνει όλες αυτές τις αρνητικές συνθήκες που την έφεραν στην κρίση. Σταθεροποιείται σιγά σιγά η οικονομία, αναγνωρίζουν οι εταίροι σε κάθε επίπεδο, ευρωπαϊκό, διεθνές, αναγνωρίζουν τη δυνατότητα της Ελλάδος να ξεπεράσει την κρίση, την πρόοδο που έχει κάνει, και επιπλέον η Ελλάδα έχει πολλά προτερήματα τα οποία μπορεί να αξιοποιήσει. Όπως επιγραμματικά? Τουρισμός, ναυτιλία, πρωτογενή παραγωγή, ενδιαφέρουσες σήμερα πρωτοβουλίες στην υψηλή τεχνολογία, καινοτομία. Όλη μέρα αντιμετωπίζουμε πραγματικά με έκπληξη αυτά τα εντυπωσιακά σχέδια νέων ανθρώπων, στις startups εταιρείες, στα νέα σχέδια τα χρηματοπιστωτικά. Είναι εντυπωσιακή πραγματικά η καινοτομία που υπάρχει στη χώρα μας. Έχει λοιπόν η Ελλάδα πολλά ατού και αυτή τη στιγμή για να αντιμετωπίσει με αισιοδοξία το αύριο και να συνεχίσει να είναι στον πυρήνα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Στην Ευρωζώνη και στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Αυτό βέβαια και να κλείσουμε με αυτό. Πρέπει όλοι να το συνειδητοποιήσουμε, να το εστερνιστούμε και με αυτοπεποίθηση να δουλέψουμε για να το κάνουμε πραγματικότητα. Είστε σαφείς, κυρία Κράτσα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά.